Συντελούνται οι ακόλουθες αλλαγές στο κυβερνητικό σχήμα, τις οποίες και θα σας διαβάσω. Συνίσταται Υπουργείο Πολιτικής Προστασίας με τις αρμοδιότητες του έως σήμερα Υφυπουργού Πολιτικής Προστασίας, περιλαμβανομένης και της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας. Τη θέση του Υπουργού Πολιτικής Προστασίας αναλαμβάνει ο Ευάγγελος Αποστολάκης. Τη θέση του Υπουργού Προστασίας του Πολίτη αναλαμβάνει ο Παναγιώτης Θεοδωρικάκος. Τη θέση του Υπουργού Υγείας αναλαμβάνει ο Αθανάσιος Πλεύρης. Τη θέση της Αναπληρωτού Υπουργού Υγείας αναλαμβάνει η κυρία Σιμίνα Γκάγκα. Τη θέση του Υπουργού Τουρισμού αναλαμβάνει ο Βασίλης Κικίλιας. Τη θέση του Υφυπουργού Εξωτερικών, αρμόδιου για τον απόδημο ελληνισμό, αναλαμβάνει ο Ανδρέας Κατσανιώτης. Τη θέση του Υφυπουργού Εθνικής Άμυνας αναλαμβάνει ο Νίκος Χαρδαλιάς. Τη θέση του Υφυπουργού Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, αρμοδίου για την αλληλευτική πολιτική, αναλαμβάνει ο Σίμος Κεδίκογλου. Τη θέση του Υφυπουργού Μεταφορών και Υποδομών, αρμοδίου για θέματα μεταφορών, αναλαμβάνει ο Μιχάλης Παπαδόπουλος. Συνίσταται θέση Υφυπουργού στο Υπουργείο Μεταφορών και Υποδομών με αρμοδιότητα τις υποδομές. Τη θέση αναλαμβάνει ο εωσήμερα Γενικός Γραμματέας Γιώργος Καραγιάννης. Η θέση του Υφυπουργού Οικονομικών, αρμοδίου για το χρηματοπιστωτικό σύστημα, καταργείται. Η ορκομοσία των νέων Υπουργών και Υφυπουργών θα γίνει σήμερα στις 4 στο Προεδρικό Μέγαρο και το Υπουργικό Συμβούλιο με την καινούργια του σύνθεση θα συνεδριάσει την Πέμπτη.